Σε μια προσπάθεια αποδόμησης των όσων λέγονται το τελευταίο χρονικό διάστημα από διάφορους Ευρωπαίους ηγέτες σε σχέση με μια πιθανή επίθεση της Ρωσίας εναντίον των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προχώρησε σήμερα ο πρώην Ρώσος πρόεδρος και νυν μέλος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας Δημήτρη Μετβέντεφ με μια καινούρια ανάρτησή του στον προσωπικό του λογαριασμό στην πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης X, στην οποία είπε εν συντομία ότι αυτό το κάνουν επίτηδες οι Ευρωπαίοι ηγέτες για να δικαιολογήσουν τα δισεκατομμύρια ευρώ που στέλνουν ως βοήθεια στην Ουκρανία και που φυσικά δεν χρησιμοποιούν για να καλύψουν τις ανάγκες των δικών τους πολιτών. Προχωρώντας όμως σε ένα βήμα παραπάνω, είπε ότι υπάρχουν και κάποιοι ηγέτες που δεν λένε ψέματα, αλλά όντως πιστεύουν σε έναν πόλεμο με τη Ρωσία. Και σε αυτό το σημείο ήρθε να επενθυμίσει, να τονίσει θα λέγαμε και μάλιστα εμφατικά, ότι αν ξεσπάσει ένας τέτοιος πόλεμος θα είναι το τέλος των πάντων, καθώς δεν θα διεξαχθεί με συμβατικά όπλα αλλά με πυρηνικά, αφού οι δυνάμεις του ΝΑΤΟ είναι υπέρτερες και η Ρωσία θα ενεργοποιήσει έτσι το δόγμα της για την πυρηνική άμυνα. Ας δούμε όμως τι ακριβώς είπε ο Μετβέντεφ. Ο Σούνακ, ο Σόλτς, ο Μακρόν, οι Νορβηγοί, οι Φιλανδοί, οι Πολωνοί και άλλοι αρχηγοί του ΝΑΤΟ λένε: πρέπει να είμαστε έτοιμοι για πόλεμο εναντίον της Ρωσίας. Παρόλο που η Ρωσία έχει πολλές φορές υπογραμμίσει ότι η σύγκρουση με τα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν ήταν στα σχέδια, η επικίνδυνη κουβέντα συνεχίζεται. Οι λόγοι είναι προφανείς. Είναι απαραίτητο να αποσπαστεί η προσοχή των ψηφοφόρων για να δικαιολογηθούν δαπάνες πολλών δισεκατομμυρίων για την ενοχλητική Ουκρανία του πατέρα. Πράγματι, γιγαντιαία χρηματικά ποσά δαπανώνται όχι για την επίλυση κοινωνικών θεμάτων, αλλά για τον πόλεμο σε μια ετοιμοθάνατη χώρα άγνωστη στους φορολογούμενους, με τον πληθυσμό που είναι διασκορπισμένος σε όλη την Ευρώπη και που τώρα τρομοκρατεί το λαό της. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι αρχηγοί αυτών των κρατών το τονίζουν καθημερινά. Είναι επιτακτική ανάγκη να προετοιμαστούμε για πόλεμο κατά της Ρωσίας και να συνεχίσουμε να παρέχουμε βοήθεια στην Ουκρανία. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να παράγουμε περισσότερα τάγκ, πυράβλους, drones και άλλα όπλα. Αλλά δεν λένε όλοι οι Ευρωπαίοι ηγέτες κοινικά ψέματα στους πολίτες τους. Αν, Θεός φυλάξει, ξεσπάσει ένας τέτοιος πόλεμος, δεν θα πάει σύμφωνα με το σενάριο της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης. Δεν θα διεξαχθεί σε χαρακόμματα χρησιμοποιώντας πυροβολικό, τεθωρακισμένα οχήματα, drones και ηλεκτρονικό πόλεμο. Το ΝΑΤΟ είναι ένα τεράστιο στρατιωτικό μπλοκ. Ο συνολικός πληθυσμός των κρατών μελών της συμμαχίας είναι περίπου 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι και ο συνδυασμένος στρατιωτικός προϋπολογισμός τους μπορεί να φτάσει έως και το 1,5 τρισεκατομμύρια δολάρια. Έτσι, επειδή οι στρατιωτικές μας δυνατότητες είναι μη συγκρίσιμες, απλά δεν θα μείνουμε χωρίς άλλη επιλογή. Η απάντηση θα είναι ασύμμετρη. Για την υπεράσπιση της εδαφικής ακεραιότητας της χώρας μας θα χρησιμοποιηθούν βαλιστικοί πύραυλοι και πύραυλοι κρούς που θα φέρουν ειδικές κεφαλές. Αυτό θα βασίζεται στα έγγραφα του στρατιωτικού μας δόγματος και είναι πολύ γνωστό σε όλους. Και αυτή ακριβώς είναι η αποκάλυψη. Το τέλος των πάντων. Αυτός είναι ο λόγος που οι δυτικοί πολιτικοί πρέπει να λένε την πικρή αλήθεια στους ψηφοφόρους τους και να σταματήσουν να τους θεωρούν ανεγκέφαλους ηλίθιους. Να τους εξηγήσουν τι πραγματικά θα συμβεί και να μην παίζουν ξανά και ξανά το ψεύτικο αφήγημα της προετοιμασίας για πόλεμο εναντίον της Ρωσίας. Αυτά είπε ο Μετβέντεφ, αυτή ήταν η άποψή του, αν και υπάρχουν αρκετές ενδείξεις που λένε ότι υπάρχει η πιθανότητα να βρεθούμε όντως αντιμέτωποι με έναν πόλεμο Δύσης Ρωσίας και ας είναι και πυρηνικός και ας επέλθει και η αποκάλυψη. Άλλωστε υπάρχουν αρκετοί τρελοί στον κόσμο και αυτό είναι γεγονός και όχι αφήγημα.